Και κάπως έτσι, σχεδόν 10 χρόνια μετά, η σειρά που μπήκε στις ζωές μας μια ζεστή ημέρα του Ιούλη το 2016, ο λόγος που πολλοί από εμάς κάναμε συνδρομή σε αυτή την πλατφόρμα που λέγεται Netflix, φτάνει στο τέλος του. Και αφού περάσουμε το πρώτο σοκ της συνειδητοποίησης ότι έχουν περάσει σχεδόν 10 χρόνια από την πρώτη σεζόν και ότι πλησιάζει περισσότερο από ποτέ η πέμπτη και τελευταία, ήρθε η μεγάλη στιγμή να βουτήξουμε στα άδυτα του Upside Down και των fan theories για το πώς θα κλείσει τελικά αυτή η ιστορία του Hawkins και των καθόλου μικρών πλέον φίλων μας. Το ότι εγώ ξεκίνησα να την βλέπω αυτή τη σειρά όσα ήδη ενήλικη και αυτό το παιδάκι αυτή τη στιγμή έχει πριν από μένα σύζυγο και παιδί, δεν ξέρω τι λέει για εμένα, αλλά οκ. Εν πάση περιπτώσει, join the fan theories λοιπόν και πάμε να δούμε μαζί τι θα γίνει σε αυτή την πέμπτη σεζόν, ποια θα είναι τελικά η μοίρα του Hawkins, θα τα καταφέρει η Eleven να καταστρέψει τον Vecna, πόσο καθοριστικό ρόλο θα παίξει ο Will και πόσο συνδέεται τελικά με το Upside Down, η Max θα επανέλθει από το κόμμα. Αυτά και άλλα πολλά θα μας απασχολήσουν σε τούτο εδώ το βίντεο. Και όπως η Eleven με την παρέα της προσπαθούν να αποφύγουν τις κακοτοπιές που τους έχει στήσει ο Vecna, έτσι και εμείς φίλοι μου πρέπει να αποφύγουμε τις κακοτοπιές, όχι του Vecna, γιατί εμείς δεν έχουμε εδώ Upside Down, από όσο ξέρουμε τουλάχιστον, αλλά τις κακοτοπιές του ίντερνετ. Τους ιούς, τα κακόβουλα λογισμικά, την εξαπάτηση που υφιστάμεθα μέσω emails, μηνυμάτων και κλήσεων, το λεγόμενο phishing. Φαντάζομαι πως δεν είμαι η μόνη που δέχεται κάθε λίγο και λιγάκι emails του τύπου «Αν δεν μας δώσεις τόσα λεφτά, θα δημοσιεύσουμε προσωπικό σου υλικό. Πάτα αυτό το link γιατί η κάρτα σου έχει κλειδώσει και πρέπει να την ξεκλειδώσεις». Και άντε κάποιοι από εμάς είμαστε ψηλιασμένοι. Υπάρχει όμως και κόσμος που δεν είναι και την πατάει. Όλα αυτά όμως μπορείτε να τα αποφύγετε με το ένα και μοναδικό VPN, την ShareShark. Ειδικά με τη νέα της λειτουργία, όπου μπορείς όταν σου έρχεται ένα email να πατάς επάνω και να σε ενημερώνει αν είναι ασφαλές ή όχι, το οποίο το βρίσκω τέρμα βοηθητικό. Και επίσης πολύ βοηθητικό είναι και το γεγονός ότι μπορείτε να μπλοκάρετε τις στοχευμένες διαφημίσεις. Ξέρετε πώς δουλεύει αυτό άλλωστε. Μια φορά να αναζητήσεις κάτι, ξέρεις ότι θα στο πετάει μετά μέχρι να το συχαθεί η ψυχή σου ή μέχρι να το αγοράσεις, γιατί αυτός είναι και ο απότερος σκοπός. Με την ShareShark όμως μπορείς όλα αυτά να τα απενεργοποιήσεις. Όπως επίσης μπορείς και να απενεργοποιήσεις και τα cookies που πρέπει να αποδέχεσαι σε όποιο site κι αν μπεις. Αυτό που θέλουμε στην ουσία, ρε παιδιά, τι είναι? Ασφάλεια και ευκολία, τα οποία τα πετυχαίνεις με την κρυπτογράφηση των προσωπικών σου στοιχείων. Μπαίνεις σε έναν από τους άπειρους servers που έχει πλέον η ShareShark σε πάνω από 100 χώρες, συνδέεσαι σε απεριόριστες συσκευές ακόμη και ταυτόχρονα, το οποίο πρακτικά σημαίνει ότι μπορείς να μοιράζεσαι και το λογαριασμό σου με φίλους, με οικογένεια. Μπορείτε να μπαίνετε όλη την ίδια στιγμή, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και έτσι είστε jet. Και ακόμη πιο jet θα είστε αν πατήσετε το link κάτω στην περιγραφή ή βάλετε τον κωδικό MariaS όταν ολοκληρώσετε την αγορά σας. Γιατί έτσι θα πάρετε και 4 έξτρα μήνες δωρεάν δωράκι από εμένα. Όλα ξεκινούν και τελειώνουν με τον Will. Αυτός ο Will μπορεί να είναι γλυκούλης και χαμηλών τόνων, αλλά ίσως και να παίξει τον καθοριστικότερο ρόλο στο τέλος αυτής της σειράς. Γιατί ο Will δεν είναι απλά το πρώτο θύμα όλης αυτής της ιστορίας, αλλά η γέφυρα που ενώνει τον κανονικό κόσμο με το Upside Down. Θυμάστε που αφού εξαφανίστηκε στο πρώτο επεισόδιο, μετά η Joyce μπορούσε να επικοινωνεί μαζί του μέσω των χριστουγεννιάτικων λαμπακίων. Αυτό ήταν η πρώτη ένδειξη ότι μπορούσε να συνδέει τους δύο κόσμους. Και η σχέση αυτή που απέκτησε με το Upside Down έγινε πολύ ξεκάθαρη στη δεύτερη σεζόν. He's a spy. If he knows where we are, so does the Shadow Monster. He's lying. He killed the soldiers. He'll kill us too. He's lying. He's lying. Why am I saying that? Let me go. Let me go. Και παρόλο που κατάφεραν να το σώσουν, εκείνος εξακολουθούσε να νιώθει πως ο Mind Flayer είναι ακόμη μέσα του. Και η σύνδεση αυτή λοιπόν φαίνεται ότι είχε πάρει σάρκα και οστά τόσο με βάση τα πρώτα 5 λεπτά της 5ης σεζόν που βγήκαν στη δημοσιότητα. At long last, we can begin. You and I are going to do such beautiful things together. Όσο και με βάση το τρέιλερ της 5ης σεζόν. Γιατί ο Vecna θέλει να τον χρησιμοποιήσει για μια τελευταία φορά έτσι όπως τον είχε χρησιμοποιήσει στην πρώτη σεζόν. You are going to help me. One last time.
Η λογική επομένως λέει πως ο Βέκνα θα μπει ξανά στο μυαλό του Will και θα τον στρέψει εναντίον της παρέας του. Πιθανότατα λοιπόν σε κάποια φάση να δούμε τον Will ως τον villain της υπόθεσης ή κάτι σαν το μάτι του Βέκνα. Το ότι σε πολλά posters της 5ης σεζόν δεν βλέπουμε ξεκάθαρα το μάτι του Βέκνα και του Will, νομίζω πως κάτι λέει. Σκεφτείτε το λίγο. Ίσως ο ίδιος ο Will να είναι το κλειδί που θα κλείσει μια για πάντα το Upside Down, καθώς είναι ο μόνος που το συνδέει με τον πραγματικό κόσμο. Μόνο αν πεθάνει ο Will θα σταματήσει να υπάρχει αυτή η σύνδεση. Στην αρχή της δεύτερης σεζόν, άλλωστε, όταν πάει για θεραπείες στο νοσοκομείο, λέει στον Dr. Owens ότι ο Mind Flayer θέλει να σκοτώσει τους πάντες εκτός από εκείνον. What do you think the evil wanted? To kill. To kill you? Not me. Everyone else. Πολλοί λένε λοιπόν ότι θα πάει πίσω στο Upside Down και θα μείνει εκεί για πάντα. Δεν θα επιστρέψει όπως την πρώτη σεζόν και γι' αυτό λένε ότι η σειρά αρχίζει και τελειώνει με τον Will. Και άμα το αναλύσεις και λίγο παραπάνω, θα δεις ότι ο Will γενικά είναι ο συναισθηματικός πυρήνας αυτής της σειράς. Η εξαφάνισή του ουσιαστικά είναι και αυτή που ξεκίνησε όλη την ιστορία και η σύνδεσή του με το Upside Down είναι και αυτή που την συνεχίζει με έναν τρόπο. Ακόμη και το αγαπημένο του τραγούδι ενισχύει αυτή τη θεωρία. Should I stay or should I go? Αναρωτιέται. So, come on and let me know. Should I stay or should I go? Οπότε μάλλον τελικά θα stay αυτή τη φορά. Και αυτό είναι μια τεχνική που χρησιμοποιούν στα σενάρια γενικότερα βασικά. Να κλείνει δηλαδή κάτι έτσι όπως ξεκίνησε. Εμπεριέχει μια ηρωνία. Τραγική στην προκειμένη περίπτωση. Το κόνσεπτ της θυσίας άλλωστε είναι κάτι που έχει υπάρξει εντόνως σε αυτή τη σειρά. Οπότε τώρα μάλλον θα δούμε την ultimate θυσία. Η Max δεν θα είναι η ίδια όταν ξυπνήσει. Όπως θυμόμαστε, ένας ακόμη χαρακτήρας που πήγε να θυσιαστεί για το κοινό καλό ήταν και αυτός της Max. Η επαφή της με τον Vecna την άφησε κάπου ανάμεσα στους δύο κόσμους και σε κόμμα. Πολλοί είναι αυτοί που αναρωτιούνται τι ακριβώς θα συμβεί με τη Max, γιατί δεν υπάρχει σε πολλά πρόμο της σειράς και στο τρέιλερ την βλέπουμε ακόμη να είναι σε κόμμα. Το σώμα της δηλαδή είναι σε κόμμα, γιατί το μυαλό της είναι κάπου πολύ συγκεκριμένα. Βλέπετε, στην τέταρτη σεζόν μάθαμε ότι κάθε φορά που ο Vecna σκοτώνει κάποιον, το μυαλό του γίνεται μέρος του. Και αυτό το ξέρουμε τόσο επειδή το είδαμε να συμβαίνει στην κυριολεξία με την Chrissy και τον Fred, αλλά και επειδή το είχε πει εμέσως ο ίδιος ο Henry Krill στην Eleven. Γι' αυτό και όταν η Eleven πάει να ψάξει την Max στο κενό ή The Void, δεν ξέρω πώς να το μεταφράσω αυτό, δεν μπορεί να τη βρει. Επειδή δεν βρίσκεται στο Upside Down, αλλά κάπου χαμένη ανάμεσα στις αναμνήσεις και την ψυχή του Vecna και δεν μπορεί να δραπετεύσει. Και αν αυτό σημαίνει ότι η συνείδησή της πλέον ανήκει στον Vecna, αυτό δεν συνεπάγεται αυτομάτως ότι θα ξυπνήσει ως μια άλλη, ότι θα γίνει ένας από τους κακούς της υπόθεσης. Ή μήπως σημαίνει το άλλο, ότι όταν τα παιδιά μάθουν ότι είναι παγιδευμένοι μέσα στο μυαλό του Vecna, θα συνειδητοποιήσουν πως σκοτώνοντας τον Vecna, σκοτώνουν και τη Max. Ακόμη και να κλείσουν τις πύλες του Upside Down μπορεί να οδηγήσει στον θάνατο της Max. Εν ολίγης, σκοτώνοντας τον Vecna ή κλείνοντας τις πύλες του Upside Down, καταστρέφουν και το μυαλό της Max μια για πάντα. Ωστόσο, βέβαια, είναι και κάποιοι που πιστεύουν ότι υπάρχει διέξοδος από όλο αυτό, γιατί ένα πράγμα που μάθαμε σε αυτή τη σειρά είναι πως οι αναμνήσεις που έχει κάποιος είναι ένδειξη του πόσο ισχυρός είναι. Πάρτε παράδειγμα την Eleven. Αφού νίκησε τον Henry και τον ξαπόστειλε, έχασε τις αναμνήσεις της και έτσι οι δυνάμεις της μειώθηκαν. Αν λοιπόν η Max προσπαθήσει να καταστρέψει τις αναμνήσεις του Vecna όσο βρίσκεται χαμένη στο μυαλό του, αυτό δεν θα μπορούσε να σημαίνει ότι έτσι θα τον αποδυναμώσει? Εντάξει, τώρα αυτό αν έχει και το τίμημά του, δηλαδή να καταφέρει να τον αποδυναμώσει αλλά μετά να πεθάνει, είναι λίγο 50-50 για μένα. Υπάρχει σαν πιθανότητα πάντα. Εκτός αν απλά κάποια στιγμή καταφέρει να την σώσει είτε η Eleven είτε όλα τα παιδιά μαζί, το οποίο θα ήταν ίσως το πιο βαρετό σενάριο για μένα. Δεν ξέρω, το ότι δεν την βλέπουμε πουθενά για μένα είναι παγίδα, αν με ρωτάτε. Προσωπικά δεν πιστεύω ότι θα πεθάνει. Γενικά είναι διάφορα τα σενάρια σχετικά με την μοίρα της Max. Εσείς ποιο πιστεύετε ότι είναι το πιο πιθανό? Ο Will δημιούργησε το Upside Down.
Και αυτή είναι μία από τις αγαπημένες μου θεωρίες να πω σε αυτό το σημείο. Οπότε έχουμε και λέμε. Ξέρουμε ότι το Upside Down είναι παγωμένο στο χρόνο την ημέρα που εξαφανίστηκε ο Will το 1983, σωστά? Αναρωτήθηκε όμως κανείς πώς και γιατί έγινε αυτό. Γιατί πολλοί θεωρούν πως ο Will κατά βάθος έχει δυνάμεις και συγκεκριμένα την δύναμη του True Sight. Διεισδυτική όραση νομίζω είναι στα ελληνικά. Αυτή τη δύναμη τη συναντάμε συνήθως στο D&D, το επιτραπέζιο που παίζουν τα παιδιά, και αφορά την ικανότητα να βλέπεις την πραγματική μορφή των πραγμάτων πέρα από ψευδαισθήσεις, μαγεία ή μεταμορφώσεις. Θυμόμαστε άλλωστε πως ο Will στη δεύτερη σεζόν μπορούσε να μεταπηδά από την μία διάσταση στην άλλη και να βλέπει τον Mind Flayer, ενώ κανονικά δεν βρισκόταν στο Upside Down αλλά στον κανονικό κόσμο. Επίσης, όπως είπαμε πριν, στην πρώτη σεζόν επικοινωνούσε με την Joyce μέσα από τα φώτα. Αλλά σκεφτείτε το εξής: αν ο χρόνος είναι παγωμένος στο Upside Down τη στιγμή που μπήκε ο Will μέσα σε αυτό, τα λαμπάκια με τα οποία επικοινωνούσε με την Joyce δεν υπήρχαν στο Upside Down, γιατί η Joyce τα έφερε μετά την εξαφάνισή του. Οπότε ο Will είχε διεισδυτική όραση πριν τη δεύτερη σεζόν. Κάποιοι λένε πριν καν πάει στο Upside Down. Γιατί όταν ο Will παίζει D&D στα πρώτα λεπτά της σειράς, λέει ότι τον έπιασε τον Demogorgon. Και μετά από λίγο συνέβη όντως. The Demogorgon! And fireball! Oh, I got it! Does the 7 count? It was a 7? Did Mike see it? Then it doesn't count. Στο τέλος της πρώτης σεζόν που ξαναπαίζουν, μίλησε για νέους χαρακτήρες που μπαίνουν στην ιστορία, οι οποίοι μπήκαν όντως στις επόμενες σεζόν. Και τέλος, και πολύ σημαντικό αυτό, ξέρουμε ότι το μέρος που έστειλε η Eleven τον Henry Krill δεν ήταν το Upside Down, αλλά η διάσταση X. Αυτό το ξέρουμε από το θεατρικό έργο The First Shadow που ανέβηκε στο Λονδίνο το 2023 και ήταν το επίσημο prequel της σειράς. Ναι, ούτε εγώ είχα ιδέα ότι υπάρχει τέτοιο πράγμα. Τώρα που έψαχνα τις θεωρίες το έμαθα. Εκεί εξερευνούσαν περισσότερο τις ζωές των μεγάλων της σειράς, όταν όμως αυτοί ήταν ακόμη μαθητές. Του Hopper, της Joyce, του Bob, της Karen, ακόμη και τη ζωή ενός νεοφερμένου στο σχολείο του Hawkins, ονόματι Henry Krill. Welcome to Hawkins. Patty Newby. Henry Krill. Something sinister is going on. I'm not afraid. Εκεί λοιπόν μαθαίνουμε για τη διάσταση X και πράγματι, αν το παρατηρήσετε καλύτερα, υπάρχουν μεγάλες διαφορές με το Upside Down. Το Upside Down τότε δεν υπήρχε και γενικά πρέπει να τις διαχωρίζουμε λίγο αυτές τις δύο διαστάσεις για να καταλαβαίνουμε λίγο και τι γίνεται. Πιθανότητα να μας το δείξουν στην πέμπτη σεζόν, αλλά εμείς τα ξέρουμε πιο νωρίς. Και για να επιστρέψουμε στον Will, όταν ο Henry προσπάθησε να δημιουργήσει ένα νέο κόσμο, κατάλαβε ότι δεν μπορεί να το κάνει μόνος του. Χρειαζόταν κάποιον ακόμη με πολύ μεγαλύτερη φαντασία, χαρισματικό και με αρκετά καλλιτεχνικό μυαλό. Όταν λοιπόν είδε τις ικανότητες του Will, τον χρησιμοποίησε για να δημιουργήσει το Upside Down. Οπότε, με βάση όλα αυτά, θα μπορούσε κάποιος να πει ότι πέρα από την ικανότητα της διεισδυτικής όρασης, ίσως είχε και τη δύναμη να μετατρέπει ό,τι δημιουργεί το μυαλό του σε πραγματικότητα. Εμένα όμως, να σας πω την αλήθεια, μου άρεσε μια άλλη ερμηνεία που έχει δοθεί σχετικά με τις κρυφές δυνάμεις του Will. Και αυτή έχει να κάνει με τη σύνδεση που έχει με τον Mind Flayer. Στο θεατρικό έργο που σας είπα προηγουμένως, αποκαλύπτεται ότι ο Henry Krill απέκτησε τις δυνάμεις του όταν μπήκαν σωματίδια του Mind Flayer στο κυκλοφορικό του σύστημα. Και στη δεύτερη σεζόν ο Mind Flayer όχι απλά μπήκε στο κυκλοφορικό σύστημα του Will, μπήκε από όπου βρήκε. Επομένως, τι πιο λογικό θα πω εγώ, να έχει αποκτήσει δυνάμεις από όλο αυτό. Ποιος θα πεθάνει τελικά στην πέμπτη σεζόν? Οκ, εντάξει, έχουμε ήδη πει ποιοι είναι σίγουροι υποψήφοι να πεθάνουν, αλλά βρήκα και μία ακόμη θεωρία σχετικά με αυτό που τα ανατρέπει όλα. Οπότε σιγά μη δεν σας την έλεγα. Και η θεωρία αυτή έχει να κάνει με τα φώτα. Τι εννοώ? Ξέρουμε, ρε παιδί μου, ότι το φως στο Upside Down δεν λειτουργεί όπως στον κανονικό κόσμο. Σβήνει. Στην τέταρτη σεζόν όμως βλέπουμε μία εξαίρεση που μάλλον δεν είναι καθόλου τυχαία. Γιατί όταν αυτή η τετράδα εδώ πέρα μεταβαίνει από τον κανονικό κόσμο στο Upside Down με τα ποδήλατά του, τα φώτα όλων από ανοιχτά σβήνουν εκτός από ένα, το φως του Eddie.
Το φως στο ποδήλατό του συνεχίζει να είναι αναμένο παρά το γεγονός ότι βρισκόταν στο Upside Down. Και φυσικά θυμόμαστε όλοι, πώς να το ξεχάσουμε άλλωστε, από αυτούς τους 4 ήταν και αυτός που τελικά πέθανε. Το γεγονός αυτό όμως, όπως καταλαβαίνετε, δεν θα μπορούσε να μείνει απαρατήρητο στην προσπάθειά μας να προβλέψουμε τι θα γίνει στην 5η σεζόν. Γιατί σε ένα από τα πόστερ της 5ης σεζόν που τα παιδιά θεωρητικά είναι με τα ποδήλατά τους στο Upside Down, 2 από τα 5 παιδιά έχουν τα φώτα των ποδηλάτων τους ανοιχτά. Και ένα μικρό σοκ θα το πάθετε τώρα για το ποια είναι αυτά τα παιδιά. Έτοιμοι? Είναι ο Will και ο Dustin. Boom! Η ανατροπή που κανείς δεν περιμένει. Γιατί το ότι μπορεί να πεθάνει η Eleven, η Max ή ακόμη και ο Steve είναι λίγο πολύ προβλέψιμο. Αυτοί οι δύο όμως, βέβαια, αν σκοτώσουν τον Dustin, τον καλύτερότερο χαρακτήρα αυτής της σειράς, θα τους πάρει λίγο διάολος, αλλά τέλος πάντων. Επίσης, πολλοί ηθοποιοί έχουν πει ότι δεν μπορούσαν να σταματήσουν να κλαίνε όταν διάβαζαν το σενάριο για το πώς τελειώνει η σειρά. Και πολύ αντικειμενικά τώρα, αν δεν κλάψεις για τον Dustin, τότε για ποιον θα κλάψεις? Ο Βέκνα μπορεί να θυσιάσει τον εαυτό του. Ωραία, πριν ξεκινήσετε τα Μαρία τον τερμάτισες, δεν βγάζει καν νόημα αυτό, να εξηγηθώ. Πρόσφατα πέτυχα στο TikTok ένα απόσπασμα από μια συνέντευξη που είχαν δώσει η Millie Bobby Brown και ο Noah Schnapp, όπου η δημοσιογράφος τους ρωτάει ποιος χαρακτήρας της σειράς πιστεύουν ότι είναι ο πιο παρεξηγημένος. Και τόσο η απάντηση του Noah όσο και η αντίδραση της Millie, αν μη τι άλλο, έχουν εξαιρετικό ενδιαφέρον. Loki Vecna. Really? Because like... No, shut up. Oh. That's it. Now be quiet. Okay, carry on. Okay, so, well, based on what we saw in season 4, how misunderstood do you think Vecna is? Based on season 4? Yes. Let's just not even, because today has been a day. And we want to do so much for you, but we're not smart enough to dance around these questions. He wants to defend the Demogorgon or the Demodog. Well, they're kind of all Vecna. Well, they're kind of all like... The Mind Flare kind of, the way it kind of it's a bit, it goes in, that's a bit weird, isn't it? Yeah. Oh, Straight in couldn't the agree mouth, more. down the throat, like... Indefensible. Anyway! Can't really... Next question. Next question. Ύποπτο όλο αυτό, δεν ξέρω τι λέτε εσείς. Και εκεί ακριβώς θα πατήσω εγώ για να σας πω την εξής θεωρία. Όπως είπαμε προηγουμένως, στο θεατρικό έργο The First Shadow αποκαλύπτεται ότι ο Henry Creel απέκτησε τις δυνάμεις του από τα σωματίδια του Mind Flayer που μπήκαν μέσα του όταν εξορίστηκε στην διάσταση X από την Eleven. Επιπλέον, κάποια στιγμή ο Dustin είχε πει ότι ο Vecna είναι ο 5άστερος στρατηγός του Mind Flayer. Why would he be opening gates to take over the world? Who do we know that wants to take over the world? The Mind Flayer. So if the Demogorgon was just his foot soldier, Vecna's his 5-star general. A 5-star general with the power to open gates. Και γενικότερα υπάρχουν κάποια hints ότι ο Vecna ελέγχεται από κάποια ανώτερη δύναμη. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, το μόνο που έχουν να κάνουν τα παιδιά, το μόνο, εντάξει, τέλος πάντων, είναι να αποσυνδέσουν τον Vecna από τον Mind Flayer, να επανέλθει ο Henry Creel και να συνειδητοποιήσει το πόσο μεγάλο κακό έχει προκαλέσει. Εύκολα το λες, δύσκολα το κάνεις βέβαια, αλλά οκ, είναι μια θεωρία, εντάξει. Πάντως λένε ότι συνειδητοποιώντας τι έχει κάνει, θα αποφασίσει να θυσιαστεί, κλείνοντας μια για πάντα τις πύλες του Upside Down. Αυτή η θεωρία ενισχύεται και από την θεωρία της Max εντωμεταξύ που λένε ότι βρίσκεται στο μυαλό του Vecna. Μπορεί να είναι εκείνη που θα τον αποδυναμώσει κάπως, σπάζοντας τη σύνδεση που έχει με τον Mind Flayer ή βοηθώντας τα παιδιά, δίνοντάς τους πληροφορίες με κάποιον τρόπο για το μυαλό του Vecna. Ο Vecna είχε εμφανιστεί και σε όλες τις προηγούμενες σεζόν. Εντάξει, αυτή η θεωρία μπορεί να μην σχετίζεται άμεσα με την 5η σεζόν, αλλά έχει πολύ ενδιαφέρον γιατί αν ισχύει είναι κάπως mind-blowing. Η θεωρία λοιπόν λέει ότι ο Vecna εμφανιζόταν και στις 4 σεζόν χωρίς να το πάρουμε χαμπάρι και κάθε του εμφάνιση συμβολίζει και από μια πύλη που άνοιγε κάθε φορά. Στην πρώτη σεζόν, όταν ο Will γυρίζει σπίτι του, βλέπει κάποιο πλάσμα, σωστά? Όλοι νομίζαμε ότι ήταν Demogorgon, αλλά για προσέξτε λίγο καλύτερα το σώμα του. Δεν μοιάζει πολύ περισσότερο με αυτό του Vecna? Και εκτός αυτού, με το που συμβαίνει αυτό, ακούμε το εξής. Σας θυμίζει μήπως κάτι? Ακριβώς. Ο ήχος από το ρολόι του Vecna όταν αυτός εμφανίζεται.
Επίσης, όταν πάει να τον πιάσει, βλέπουμε ότι ανοίγει την πόρτα με τηλεπάθεια, κάτι που από όσο ξέρουμε δεν μπορούν να κάνουν τα Demogorgons. Μετά στη δεύτερη σεζόν ακούμε πάλι το ρολόι του Βέκνα όταν ο Hopper βρίσκει τα tunnels. Στην τρίτη σεζόν το ακούμε ακριβώς πριν δαιμονιστεί ο Billy από τον Mind Flayer. I said who's there? What do you want? Και μετά στην τέταρτη σεζόν είναι πια ξεκάθαρο. Όταν χτυπάει το ρολόι εμφανίζεται ο Βέκνα. Οπότε όλες αυτές οι φορές που ακούστηκε κάπως το ρολόι ήταν κάτι σαν αντίστροφη μέτρηση μέχρι να κάνει την εμφάνισή του ο Βέκνα. Κάθε χτύπος συμβόλιζε και ένα βήμα πιο κοντά στην άφιξή του. Η Holly Wheeler θα πάρει την σκητάλη του Will και θα εξαφανιστεί. Σας πέρασε καθόλου από το μυαλό ότι από τα 4 παιδιά που έχουν αδέρφια, μόνο ένα και μοναδικό δεν έχει εμπλακεί ενεργά μέχρι στιγμής στην ιστορία με το Upside Down? Ο Will έχει τον Jonathan, ο Lucas την Erica, ο Dustin δεν έχει αδέρφια και ο Mike έχει την Nancy και την Holly. Η Holly όμως δεν έχει μπει με κάποιον τρόπο στην παρέα. Ήταν πολύ μικρή, θα μου πείτε. Ναι, το ακούω. Παράλληλα όμως, μαζί με κάποιους ακόμη πιστεύω ότι αυτό δεν είναι καθόλου τυχαίο και πάμε να δούμε γιατί. Πρόσφατα δημοσιεύτηκαν οι τίτλοι των επεισοδίων που θα βγουν τώρα τον Νοέμβριο και το δεύτερο επεισόδιο λέγεται The Vanishing of Keno Wheeler. Η εξαφάνιση δηλαδή κάποιου μέλους της οικογένειας του Mike. Στην αρχή πολλοί είπαν ότι μάλλον θα είναι η Karen, η μητέρα του Mike, γιατί έκανε πολύ πιο έντονη την παρουσία της και στην τρίτη αλλά και στην τέταρτη σεζόν. Άλλοι όμως λένε ότι θα είναι η μικρή του αδερφή, η Holly. Πρώτος λόγος είναι πως τα αδέρφια Duffer έκαναν αρκετά ξεκάθαρο ήδη από τα πρώτα 5 λεπτά της πέμπτης σεζόν ότι θα κάνουν αναφορές στην πρώτη σεζόν. Και στο τρίτο επεισόδιο της πρώτης σεζόν, αν θυμάστε, που ονομάζεται Holly Jolly, η Holly εντυπωσιάζεται από τα λαμπάκια της Joyce, τα οποία ανάβουν εντωμεταξύ και τα βλέπει μόνο εκείνη, και γενικότερα υπάρχουν κάποια πράγματα που τα βλέπει μόνο εκείνη, και παραλίγο να έρθει σε επαφή με ένα Demogorgon. Ted and I are here for you. Thank you. Thanks. Okay. See you. Okay. Mike? I don't know. Trees. What, baby? The fireworks! Look at the fireworks! Όλη αυτή η σκηνή λένε πως θα μπορούσε να είναι κάποιο είδους προοικονομία. Δεύτερος λόγος είναι πως ακριβώς επειδή δεν είχε ιδέα για το Upside Down, επειδή είναι μικρή, αυξάνονται οι πιθανότητες να πέσει θύμα του Βέκνα. Τρίτος λόγος, τον χαρακτήρα της Holly θα τον υποδηθεί άλλη ηθοποιός. Θα είναι η Nell Fisher, που πρόσφατα κιόλας έπαιξε στην ταινία Evil Dead Rise, που σημαίνει ότι για να πήραν μια πιο εμπειρή ηθοποιό θα παίξει πολύ μεγαλύτερο ρόλο ο χαρακτήρας της σε αυτή τη σεζόν. Ξέρουμε επίσης ότι ο χαρακτήρας της θα έχει και stand double, που σημαίνει ότι θα έχει και κάποιες πολύ απαιτητικές σκηνές. Κάτι σοβαρό θα πρέπει να έχει συμβεί για να έχει stand double. Και να προσθέσουμε σε όλα αυτά βέβαια ότι τα αδέρφια Duffer έχουν πει ότι θα υπάρξουν spin-off σειρές του Stranger Things, αλίμονο, όπου δεν θα συμμετέχουν οι βασικοί χαρακτήρες. Κάτι μου λέει λοιπόν ότι η εξαφάνιση της Holly θα είναι και αυτή που θα δημιουργήσει πρόσφορο έδαφος ώστε να δημιουργηθεί κάποια spin-off σειρά. Βγάζει νόημα και από ηλικιακής άποψης, γιατί η Holly στην πέμπτη σεζόν θα είναι 13 χρονών. Ακριβώς όσο ήταν και οι βασικοί χαρακτήρες στην πρώτη σεζόν. Αυτές ήταν λοιπόν όσες θεωρίες βρήκα που ήταν και κάπως ρεαλιστικές, να μην ξεφεύγουμε κιόλας. Διάβασα κι άλλα διαμαντάκια του στυλ ότι ο Βέκνα είναι ο πατέρας της Eleven, ας πούμε, ότι θα την γράψουν κάπως στο Star Wars επειδή έχουν επιρροές από 80's ταινίες, αλλά πολύ δύσκολο. Ή μετά ότι η Karen, η μητέρα του Mike, είναι η αδερφή του Henry Krill.
Ναι, έχει πολλά διάφορα έτσι ακραία πραγματάκια, αλλά οκ, είπα να το κρατήσω έτσι σοβαρό αυτό το βίντεο. Μακάρι δηλαδή να ισχύουν αυτά, αλλά ακραίο. Περιμένω να πείτε εσείς ποια θεωρία πιστεύετε ότι είναι πιο πιθανή να συμβεί. Αν πιστεύετε δηλαδή ότι κάποια από αυτές τις θεωρίες μπορεί να βγει αληθινή, πάντα έχει πλάκα να βλέπω σε ποια έπεσα μέσα. Αν και θα σας παρακαλούσα, γιατί με το Squid Game λίγο την πατήσαμε, αν είστε από αυτούς που βλέπουν τη σειρά το πρώτο δευτερόλεπτο που βγει, μην κάνετε spoilers στα σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο, γιατί κάποιοι δεν προλαβαίνουν να τη δούνε με το που βγει, κάποιοι θα τη δούνε σε βάθος κάποιων ημερών, όχι κατευθείαν, οπότε είναι κρίμα να γίνουν spoilers. Δηλαδή, σοβαρευτείτε. Το Squid Game μου το spoileran τις πρώτες κιόλας ώρες αφού βγήκε. Οπότε σας σκετεύω. Μην το κάνετε. Και by the way, σκέφτομαι μήπως κάνω ένα βίντεο recap όλων των προηγούμενων σεζόν. Όχι πολύ μεγάλο προφανώς. Έτσι ένα 15 λεπτό, 20 λεπτό recap για όσους δεν μπορούν να ξαναδούνε όλες τις σεζόν και αντικειμενικά πρέπει να θυμάσαι κάποια πραγματάκια για να δεις την τελευταία. Οπότε ναι, το σκέφτομαι. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να κάνω κάτι τέτοιο. Αυτά από μένα και ελπίζω αυτή η σειρά να τελειώσει ακριβώς τόσο ωραία όσο ξεκίνησε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.